Η καφεΐνη, η μαγική ουσία που μας κρατά ζωντανούς κάθε πρωί ή το ψυχοδιαγερτικό που μας έχει όλους εθισμένους χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Δες το βίντεο μέχρι το τέλος για να μάθεις ποιες είναι οι θετικές της δράσεις, πώς λειτουργεί, ποιες είναι οι παρενέργειες και πώς θα τη χρησιμοποιήσεις σωστά με βάση την επιστήμη. Οι σημαντικότερες θετικές δράσεις της καφεΐνης είναι οι εξής. Στον εγκέφαλο, η καφεΐνη ανταγωνίζεται την αδενοσίνη, μια ουσία που προκαλεί την ηλία και την μπλοκάρει, βελτιώνοντας τη συγκέντρωση και την εγρήγορση. Στους μύες αυξάνει τη συσπαστικότητα και βελτιώνει την αντοχή, καθώς τους βοηθά να χρησιμοποιήσουν περισσότερο λίπος και ενέργεια. Στην καρδιά αυξάνει ελαφρά το ρυθμό συστολής και την αρτηριακή πίεση, συνήθως χωρίς κανένα πρόβλημα για τους υγιείς ενήλικες. Στο έντερο αυξάνει την κινητικότητα, όπως όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά. Στο σώμα γενικά παρέχει αντιοξυδωτικά, τα οποία καταπολεμούν τη φλεγμονή και προστατεύουν από το οξυδωτικό στρες. Όμως δεν είναι όλα γλυκά και όμορφα, γιατί υπάρχουν και οι παρενέργειες. Οι παρενέργειες σχετίζονται άμεσα με την ημερήσια δόση και την ώρα κατανάλωσης. Αϊπνία και διαταραχές ύπνου, άγχος, νευρικότητα και τρέμουλο. Εθισμός και αστερητικός σύνδρομο που προκαλεί πονοκέφαλο και βερθιστότητα αν τον κόψεις ξαφνικά. Καρδιακές επιπτώσεις όπως ταχυκαρδία και αίσθημα παλμών. Πεπτικές επιπτώσεις, καούρα και διάρρεια σε ευαίσθητους οργανισμούς. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα βιώσουν πολύ λίγες ή καθόλου παρενέργειες αν καταναλώσουν λιγότερα από 200 mg καφεΐνης, ενώ θα αποκομίσουν τις περισσότερες από τις θετικές της δράσεις. Και να έχεις υπόψη ότι ένα συνηθισμένος φρέντο εσπρέσο περιέχει από 120 έως 150 mg καφεΐνης. Επίσης, συνίσταται σε έγκυες και σε ευαίσθητους οργανισμούς να μην ξεπεράσουν γενικότερα τα 200 mg καφεΐνης την ημέρα. Η καφεΐνη γενικά μειώνεται κατά 50% κάθε 5 ώρες που είναι στον οργανισμό σου. Για παράδειγμα, πίνεις έναν καφέ στις 12 η ώρα το μεσημέρι. Έχεις 120 mg καφεΐνης στο αίμα σου. Στις 5 η ώρα έχεις 60 mg. Στις 10 η ώρα το βράδυ έχεις 30 mg. Ποσότητα μεγαλύτερη των 30 mg είναι ικανή να επηρεάσει την ποιότητα του ύπνου ή να προκαλέσει αϊπνία, ακόμα και αν θεωρείσαι ανθεκτικός στον καφέ. Οπότε για ασφαλή χρήση και μέγιστο όφελος, πίνε τον καφέ σου πριν από τις 4 με 5 το απόγευμα και μην ξεπεράσεις τους 2 με 3, άμα θέλεις η ψυχή σου να μένει στο σώμα σου. Υπάρχουν πολλά ακόμα που μπορούμε να πούμε για τον καφέ και την καφεΐνη, αλλά το βίντεο θα έβγαινε τεράστιο. Άμα έχεις κάποια απορία ή κάτι που θέλεις να μάθεις, μπορείς να με ρωτήσεις στα σχόλια.